Πολλά τα χρόνια, πολλά. Καμπάνα γίνεται της πουτάνας. Γίνεται της πουτάνας, καμπανάνε. Δεν μπορώ να τα δω, ρε γαμώτο. Γίνεται της πουτάνας, σας σκότωσαν τα σκυλιά. Why? Why? Τρέξα μέσα στο θόρυβο εκεί. Βγήκαν τα σκυλιά όξω. Μιχάλη, εδώ είναι αυτά το κοπάδι το μεγάλο. Τα έχω τα γουρούνια στα 5 μέτρα, τα έχω. Μέσα στα βατσούνια. Δύσκολα θα ξαναμπούν μέσα, Μιχάλη. Τα σκυλιά τα βάλαν κατά ή τα γάμισαν, τα πελέξαν. Δεν ξέρω αν είναι βαρεμένα. Δεν ξέρω, πρέπει να είναι κι άλλα 4-5, φτάνουν τα μεγάλα. Είναι κι άλλα εδώ μέσα. Έρχονται κάτω καράλι. Αλκέτ, Σπύρο, Πατέρα, όλοι αυτοί μέσα στο κέντρο του μέσα. Ζάλα όλοι. Του νου σας πήραν άσφαλτο. Του νου σας πήρασαν όλα από κάτω. Του νου σας. Σπύρο Παζίστη. Σπύρο Τσακμαϊ, του νου σου. Του νου σου ποιος είναι όλοι στους δρόμους στην πάνω. Πήρα το νου σου. Πήρασαν κάτω στο πάτο στο χαντάκι. Του νου σας είναι άσφαλτο όλοι πήραν. Όλοι τα μάτια 14. Όλοι την ευθεία που πήγαν τη σειρά. Μάτια 14 όλα τα καρτέρια. Σπύρο, Αλκέτ. Φέρα το νου σας.喂! Κάτι του νου σας. Όλοι στον δρόμο του νου σας πήρα. Σπήρασε του τουρό κατεράντη πίσω μπροστά. Φεκάν καρτέρια. Ρίξτε πουτσαράδες, ρίξτε! Ένα βγήκε εμένα είναι τραυματισμένο, πάει πίσω, το λούσου πίσω, είναι τραυματισμένο. Ρίξτε, αγαλιάστε του Φεκίδη. Κάνει όλα τα κυνηγιά, κάνει όλα μαζεμένα, όλο σουρό. Πρόσεξε, Σωτήρη, είναι πολλά, μικρά. Οπότε φύγαν τα γρούνια όλα. Το πήρε. Ωραίες γούνες. Κατέβασε και αυτά. Κάτσε να τα φέρουμε όλα.
Ουέι! Φεύγω, πάω παραπίσω στο χωράφι, μέσα στο χωράφι. Όχι. Περίμενε να φύγω. Ναι, περίμενε. Κάνε δουλειά σου. Κάνε δουλειά σου, είμαι μες στο λάκκο. Πρέπει να το πήρα, είναι κάπραλος θηρίος. Κάτσε να δούμε. Πήγαινε λίγο στα μάξι και το πουράτο μην είναι βαρεμένο για να είναι γρήγορα. Σε ποιο αμάξι? Πήγαινε στα μάξι και άστο το γρήγορα. Πήγαινε στα μάξι να δεις το σκυλί. Στο δικό μου. Κόμου το ράμπορε. Η βαρέθηκε μέσα στα βατσίνια, πήγαινε να δεις. Και στο αυτοκίνητο να δεις μην είναι βαρεμένο. Θα πάω εγώ στη σκύλα εκεί. Καλώς. Άμα έρθει εδώ δεν προλαβαίνω ούτε να κλάσω, να ξέρεις. Δεν σε παρασύζει. Ωραία! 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 Εδώ για το είναι το γρό. Ωραία! Ωραία! Το είναι κάτω. Δεν το είναι κάτω, δεν είναι εδώ, δεν την πήρε πριν σβάρα στη σκέλα. Θα το κόψω με το ξύλο στο κεφάλι, θα το βαράσω, για θα δεις. Είναι σίγουρο, ναι, κάντε εσύ να έχεις κάπου φύσκο μέσα με σκουτός. Εκεί τον. Δεν με πιανάει εδώ. Αν λίγο έτσι, δεξιά, να φύγει. Τώρα μας γάμα δεν ξέρεις που είναι. Θα του φλάς από εκεί και σου έρθει από την πλάτη. Και από εδώ μπορεί να έρθει. Και εδώ ήταν αγρέφει. Και να μην σκόψω καμία. Αφού είναι κούφιο. Δεν σε χάλασε. Δεν σε χάλασε. Τέλος, πατέρα! Ας του. Ρίξε άλλη μία. Δεν σε χάλασε. Ήθελες να μας φας. Ήθελες να μας φας. Μπράβο Μιχαλάρα. Παλικάρια. Είμαστε παλικάρια από τα λίγα να ξέρεις. Έτσι. Το γαμίσαμε εγώ με τον Γιάννη. Ο Γιάννης βάραγε και εγώ χτύπανα. Δεν σκόψω καμία. Δεν σε χάλα. Δεν σε χάλασε. Τέλος, πατέρα! Ας του. Ρίξε άλλη μία. Δεν σε χάλασε. Τέλος, πατέρα, τέλος. Ήθελες να μας φας.
Είμαστε παλικάρια να ξέρεις. Παλικάρια. Είμαστε παλικάρια από τα λίγα να ξέρεις. Το γαμίσαμε εγώ με τον Γιάννη. Ο Γιάννης βάραγε και εγώ χτύπαγα.